σαν να περνάμε από έναν καταπληκτικό δρόμο. Τέλειος. Τέλειος και ο απέναντι δρόμος. Έχω εντυπωσιαστεί από την κολόνια del Sacramento. Τι ψάχνεις εκεί? Το όνομα του δρόμου λέγεται Washington Barbo. Το Washington, αγγλικό. Κάποιος πρέπει να ήταν κάποιος από εδώ. Το Washington μας είπαν ότι το χρησιμοποιούν σαν όνομα αρκετά. Ένα σκυλάκος έξω μια τράπεζα. Είδα και νερό. Κάποιος άφησε νερό για το σκύλο. Και εδώ, τι βλέπουμε? Μια μικρή αγορά. Ίσως βλέπω αυτό που μου τράβηξε εμένα την προσοχή είναι το gym. Έχει γυμναστήριο εδώ. Το gym εννοείς πιο πέρα, αλλά εδώ, ναι. εδώ λέω ότι έχουμε. Εδώ έχουμε πάγκους με μπρελόκ, παιχνιδάκια, μπιζού βασικά δεν βλέπω, το έβγαλα από το μυαλό μου. Συνήθως είναι, γι' αυτό το είπες. Αλλά δεν είχε. Αλλά εδώ έχουμε κούκλες. Κούκλες, πιστόλια. Τι άλλο? Κροκοδιλάκι, όχι. Ιγκουάνα. Κιάλια. Εδώ έχει πίσω μας κούπες, αναπτήρα σε σχήμα όπλου. Με φλόγιστρο. Φουστάνια. Είναι μια μικρή αγορά, ας πούμε, σαν εμπορικό κέντρο, έχει μικρό, από 2 μαγαζιά μπορούμε να πούμε ότι αποτελείται και μερικούς πάγκους ενδιάμεσα. Είναι ανοιχτό. Κουκλάκια χταπόδι, ψεύτικα φυτά, λιοντάρι και ζεύρα, φουλάρια, ποδοσφαιρικές μπλούζες. Ξέρω ότι κάποιοι ενδιαφέρονται να αγοράσουν. Μάλιστα μερικοί μας ζήτησαν να αγοράσουμε εμείς και να τους τις φέρουμε πίσω στην Ελλάδα. Δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Θα αργήσουμε να επιστρέψουμε μερικούς μήνες. Πρέπει να την κουβαλάμε μαζί μας. Τρελόμπαλες. Δαχτυλίδια. Μυρωδιές από Stix, αρωματικά Stix και ο Κωνσταντίνος πλησιάζει. Έκανα μια ερώτηση. Στο γυμναστήριο. Έκανα μια ερώτηση στο γυμναστήριο να δω πόσο θα κοστίσει για να έρθω για μια προπονησούλα, αν προλάβω. Και εγώ θα έρθω. Ναι, εννοείται μαζί. Απλώς είπαμε μήπως βρούμε κάνα πάρκο καλλισθενικής και πας εκεί τελικά όπως τις προάλλες, αλλά σε κάθε περίπτωση είπε ότι βγαίνει 300 πέσος, δηλαδή αυτό βγαίνει 6,70 σε ευρώ για την επίσκεψη. Και λέω πόσο βγαίνει ο μήνας και μου λένε αυτό είναι 1.600, δηλαδή περίπου 36 ευρώ. Άρα βλέπουμε ότι οι τιμές είναι λίγο πιο καλές από ό,τι είχαμε δει στο Buenos Aires τις προάλλες, από κάποια γυμναστήρια που είχαμε δει στο Montevideo. Αν και η αλήθεια είναι ότι εγώ βρήκα ένα με την ίδια τιμή που μου είπε τώρα ο κύριος και μάλιστα μου έκαναν και μια καλή προσφορά για εβδομαδιαίο. Τέλος πάντων, με 13 ευρώ μου λέει χωρίς να έρθει όλη τη εβδομάδα. Πολύ πιο λογικό από το 12-13 ευρώ που μας είχαν πει τις προάλλες στο Buenos Aires για μία φορά μόνο. Έτσι. Ναι, πάντως εγώ παρατηρώ ότι η τιμή του μήνα με τη τιμή της επίσκεψης δεν συνάδει. Ναι. Δηλαδή μου φαίνεται αρκετά ακριβό το να πας για μία φορά. Συμφέρει να κάνεις γυμναστική μηνιαίως, δηλαδή συνδρομή μηνιαίως και γυμναστική μηνιαίως. Ναι. Και έχουμε όμορφους δρόμους, συνεχίζουμε λοιπόν σε αυτό το στυλ εδώ. Αλλά εγώ θέλω να πάμε στην παραλία. Βέβαια πρώτα πρέπει να πάμε στο Airbnb, δεν έχουμε πάει στο Airbnb ακόμα. Οπ, τι είναι αυτό το όχημα πάλι απέναντι. Ταξί ηλεκτρικό, κάτι σαν τουκ-τουκ, κάπως έτσι. Σαν αυτά του γκολφ τέλος πάντων που χρησιμοποιούν στα γήπεδα του γκολφ. Τουκ-τουκ μέσα στην πόλη και έχω αρχίσει να βλέπω πάρα πολύ όμορφα κτίρια. Ναι, πολύ ωραία. Εγώ όντως έχω αρχίσει να βλέπω την ομοιότητα με την αρχιτεκτονική που έχουμε σε άλλα μέρη που είναι πρώην αποικίες των Πορτογάλων. Ας πούμε, μπορούμε να θυμηθούμε την περιοχή κοντά στην Trindade, ναι. Πώς λέγεται η ιστορική πόλη εκεί. Είχαμε πάει Παρατσί. Το Παρατσί. Το Παρατσί είναι μια ιστορική πόλη και αυτή έχει περάσει στην UNESCO. Βέβαια είναι Παρατσί, είναι της Βραζιλίας. Ναι, δεν είναι των Πορτογάλων δηλαδή. Οι Πορτογάλοι ήταν αυτοί που ουσιαστικά έφτασαν πρώτα και ας πούμε το επίκησαν ή τέλος πάντων χτίσαν εκεί και κάνανε πολλά πράγματα που δεν θέλω να πω γιατί δεν θέλω να πω σε λεπτομέρειες γιατί κάποια από αυτά ήταν πολύ άσχημα τα πράγματα που κάνανε με τους γηγενείς. Αλλά σε κάθε περίπτωση όντως έχουμε κεντρικές οδούς μεγάλες, μακριές δηλαδή κεντρικές οδούς με κτίρια κατά μήκος των δύο πλευρών τα οποία είναι μόνο όροφα, αν θέλετε, άντε βαριά δύο όροφα. Κάποια από αυτά βλέπουμε ότι σίγουρα είναι πολύ παλιά κτίρια. Στο βάθος βλέπουμε μια εκκλησία πίσω από τα κτίρια και κατά πάσα πιθανότητα θα περάσουμε μετά από αυτήν την εκκλησία. Και ίσια στο βάθος, στο τέρμα, βλέπουμε το νερό, τον ποταμό από τον οποίο θα περάσουμε αύριο, θα διασχίσουμε αυτό το ποταμό για να περάσουμε απέναντι στην Αργεντινή το πρωί. Και εδώ έχουμε ένα χάρτη του ποταμού La Plata, που είναι ο ποταμός που θα διασχίσουμε αύριο. Στα γαλλικά βλέπω είναι οι επιγραφές. Έχουμε πλακάκια που συνηθίζονται σε πολλά μέρη στη Βραζιλία, τα λεγόμενα αζουλέζους, από που έχουν περάσει οι Πορτογάλοι. Βλέπουμε συχνά αυτό το στυλ με τα πλακάκια στους τοίχους. Για παράδειγμα στη Ρεσίφε που έχουμε περάσει, στην Ολίντα συγκεκριμένα στην βορειοανατολική Βραζιλία. Το έχουμε συναντήσει πολύ αυτό το φαινόμενο. Είναι πανέμορφο. Δες εδώ. Δεν πιστεύω ότι είναι τόσο όμορφη αυτή η πόλη.
Έχουμε βουκαμβίλια. Βλέπουμε κτίρια λίγο παλιά, λίγο εγκαταλειμμένα. Αλλά όμορφα. Γίνεται ανάπλαση όμως, γι' αυτό το έχουν κλείσει. Α, το συγκεκριμένο λες. Εντάξει, το συγκεκριμένο. Είναι το λιμάνι, είναι η προβλήτα. Γίνεται κάποιο είδους αναστήλωση και επέκταση της ιστορικής προβλήτας. Έχουμε κομμάτια από ξύλο κλπ. Να πούμε ότι αυτή είναι βουκαμβίλια. Τις προάλλες η Νίκη είπε ότι είναι δέντρο σε ένα βίντεο και κάποιος μας διόρθωσε και λέει δεν είναι δέντρο, είναι αναρριχόμενη βουκαμβίλια. Να πούμε ότι για μένα, όταν φτάσει σε αυτό το μέγεθος η βουκαμβίλια, γίνεται πλέον δέντρο. Μπορεί φυσικά να μην θεωρείται δέντρο, δεν ξέρω, μπορεί να μας διορθώσει κάποιος αν ξέρει. Αλλά βλέπουμε ότι ο κορμός είναι υπερβολικά χοντρός και όντως εγώ συμφωνώ με την Νίκη όταν χρησιμοποιεί αυτό το χαρακτηρισμό για την βουκαμβίλια να γίνεται τεράστια. Πλέον εγώ τη θεωρώ επίσης δέντρο και το παρατηρώ και με κάποια άλλα φυτά ότι φτάνουν σε μέγεθος δέντρου στο τέλος. Από πού προέρχεται, Νότια Αμερική? Η βουκαμβίλια. Ναι. Δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα που ξεκίνησε, αλλά ξέρω ότι στην Ελλάδα έχουμε πολύ. Στη Λατινική Αμερική έχουμε πολύ, στην Αργεντινή έχουμε δει. Υπάρχει. Είναι πάρα πολύ όμορφη. Είναι πανέμορφη.